This play is called Happy Dog and Sad Dog. Αυτό το σκετσάκι ονομάζεται Ευτυχισμένος σκύλος και Δυστυχισμένος σκύλος. The sad dog is all alone, fastened to a short rope. Ο δυστυχισμένος σκύλος είναι ολομόναχος, δεμένος με ένα κοντό σκοινί. The happy dog is being walked on a lead by his owner. Ο ευτυχισμένος σκύλος βγαίνει βόλτα με τον ιδιοκτήτη του, δεμένος με το κουράκι. The sad dog has no shade from the sun. He cannot reach his water bowl and wonders if his owner will remember to feed him today. Ο δυστυχισμένος σκύλος δεν γυρίζει από τον ήλιο. Δεν φτάνει να πιει από το καψάκι του με το νερό και να ρωτιέται αν ο ιδιοκτήτης του θα θυμηθεί να τον ταΐσει σήμερα. The happy dog has plenty of food and water every day. Ο ευτυχισμένος σκύλος έχει άφθονο φαγητό και νερό κάθε μέρα. The sad dog barks and howls for attention and food, which does not count. Ο δυστυχισμένος σκύλος αρχίζει και ουρλιάζει, ζητώντας από προσοχή και φαγητό, τα οποία δεν έρχονται. The happy dog barks because he is having fun. His owner is playing with him and brushing him. Ο ευτυχισμένος σκύλος γαργίζει διασκεδάζοντας, καθώς ο ιδιοκτήτης του παίζει μαζί του και του βουρτσίζει το τρίχωμα. The sad dog lies down in the hot sun, whimpering. He never gets played with or brushed. Ο δυστυχισμένος σκύλος ξαπλώνει κάτω από τον καυτό ήλιο, κλαψουλίζοντας. Κανείς ποτέ δεν παίζει μαζί του, ούτε του βουρτίζει το τρίχωμα. The happy dog likes to have his tummy tickled. Του ευτυχισμένου σκυλιού του αρέσει να του γαργαλάνε την κοιλίτσα. The only tickling the sad dog gets is from the fleas in his fur. Τον δυστυχισμένο σκύλο τον γαργαλάνε μόνο οι ψήλοι στο τρίχωμά του. The happy dog is taken to the vet for injections to keep him well. Τον ευτυχισμένο σκύλο τον πηγαίνουν στην κτηνίατρο για εμβόλια που θα τον κρατήσουν υγιή. The sad dog is never taken to the vet, even when he is sick. Τον δυστυχισμένο σκύλο ποτέ δεν τον πηγαίνουν στην κτηνίατρο, ακόμα και όταν είναι άρρωστος. The happy dog will go home with his owner and have a long, healthy life. Ο ευτυχισμένος σκύλος θα γυρίσει στο σπίτι με τον ιδιοκτήτη του και θα ζήσει πολύ καιρό με υγεία. The sad dog will stay tied up and alone. He will have a short, miserable existence. Ο δυστυχισμένος σκύλος θα παραμείνει δεμένος και μοναχός. Η ύπαρξή του θα είναι σύντομη και άθλια. Σας παρακαλούμε φροντίστε ο σκύλος σας να είναι ευτυχισμένος.